ένας τέτοιος άντρας. Ναι. Γιατί είσαι μόνος? Μαγική λέξη είναι η εξής. Εγώ εσάς τις γυναίκες και σας αγαπώ, αλλά και σας μισώ. Να γίνεις viral προφανώς, Ο λόγος. Όλες κοιτάζετε το πορτοφόλι. Όποια κυρία κοιτάζει πορτοφόλι και λέει ψέματα, δεν πάνε να είναι θεά. Θέλεις αυτόν τον ηγέτη να τον βλέπεις. Και στο σπίτι μου τα φτιάχνω όλα μόνος μου. Μέχρι ανοίγω και φύλλα. Αγόρι μου, είσαι ο mastermind, είσαι ο master of the game, είσαι ο master commander, Russell Crowe, είσαι ο gladiator, έλα εδώ ρε! Και γι' αυτό ακριβώς η γυναίκα προς τιμή δεν τη χρειάζεται, χρειάζομαι για άλλο σκοπό. Για την αγάπη του κόσμου όλα γίνονται, πάμε. Τι σκοπό δηλαδή? Δηλαδή με ενδιαφέρει πάρα πολύ το σεξουαλικό. Πότε γίνει αυτό? Το ξέρει πολλοί κόσμος επειδή μ' αρέσει η γυναικεία. Το μου ότι έχεις και φήμη. Έχω. Με ξέρει πολλοί κόσμος. Μ' αρέσει η γυναικεία σάρκα. Τους πετσόκοψες έτσι ρε μαλάκα. Πώς τους γάμισες έτσι μετά. Σ' αρέσει η γυναικεία σάρκα? Ναι, το έχω. Θα τρελαθώ. Γυναικεία σάρκα. Στο χωριό μου ξέρουν ότι μ' αρέσει η γυναικεία σάρκα. Είμαι σεξομανής. Μπράβο! Είσαι Έλληνας. Με πόσες γυναίκες έχεις πάει? Θα σου πω πολλές είναι οι γυναίκες, ναι. Πάνω από τριψήφιο. Πάνω από τριψήφιο. Psych! That's the wrong number! Ναι. Ναι, το έχω. Το πέ. Το έχω.